Πνεύματος Νικαία και Ιησούς αιώνας του Θεού. Αμήν. Ούσα το Θεό παρακόμεθα. Όπως προκόπτωτος αυτούς εξ αρχές υποσύμνων των θαυμασίων σου, δόξα σοι ο Θεός, έργα σου πληθείς λόγους εξ αρχές υποσύμνων των θαυμασίων σου, δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Μέγασε Κύριε και θαυμαστάτε έργα σου πληθείς τα σήμαντα του Σοκράτη συνέχιση στην φύση της συμπρονία δίκης στον κόσμο. Σύ έκτιζε. Νίκαια και Ιησούς αιώνας των αιώνων. Ενδύεται ο δούλος του Θεού άστες απελούς της ευαπτής της εκωτής εμμυρός υγιάς απελούς του όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Η ειρήνη πάση της καπελάς ημών του Κυρίου Χριστού. Hurra! Hurra!